Νέφη. Βρε καλώς σας βρήκα. Πού ήσουλες? Κάπου ήμουνα και εγώ. Κάτι ωραία γέλια ακούω εδώ πέρα. Πώς μας το βάζει. Ορίστε, α, η κυρία Αγλαία και η Μαρία. Βρεθήκανε εδώ τώρα. Ήρθανε για φαγητό. Τι κάνεις κύριε Αγλαία, καλά είσαι? Μόνο που κανονικά δεν πρέπει να πάνε, διότι φάγανε το μεσημέρι. Εσύ τις έκανες. Αλλά δεν είχε προλάβει να απαντήσει. Παίρνετε στα γνήσια, δεν ξέρω αν το έχεις πάθει, θα έχεις Το έχω. το βάλει να το είδε. Και δεν ξέρω αν φαίνονται, απλώς ακούγω ότι οι φωνές τους φαινότανε. Φαινότανε. Λοιπόν κύριε Γεωργάκη, για πες μου τώρα μερικά πράγματα από τη ζωή σου. Κάτι τέτοια έλεγε και στο Λέανδρο. Τι σου έχει κάνει μεγαλύτερη εντύπωση μέχρι τώρα, δηλαδή τι μπορεί να διηγήσει ας πούμε στα εγγόνια σου? Στα εγγόνια μου. Ναι. Ας σου πούνε παππού, ξέρω εγώ, τι σου έκανε εντύπωση όσα χρόνια έχεις ζήσει να πούμε. Τι θα ήθελες να ξαναζήσεις? Να ξαναζήσω. Αυτό νομίζω η ωραιότερη εποχή για μένα ήταν τότε που κάναμε τα ψαρέματα. Αυτό ήταν που σου χειμύρω, έτσι. Τα ψαρέματα είναι αξέχαστα. Είχα βγει σε ένα βράχο, θυμάμαι, Ναι. μετά από ώρες ολόκληρες ψάρια. Είχα κουραστεί το σώμα μου τελείως και μετά. Και βγήκα πάνω και κάτσα στο βράχο και ανέφερα το μήλο, το φως, την ηρεμία και την ξεκούραση που αισθανόμουν και ήταν κάτι το... Ευτυχία. που με γέμιζε να Πού σε γέμιζε? χωρίς να με διασκεδάζει. Αυτές είναι οι στιγμές αξέχαστες, η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή. Αλή, και εσείς τι κάνατε τότε, για πες μου? Όταν ο Γιώργος ψάρευε. Καθόμαστε στην παραλία, κάνουμε το μπάνιο, προσέχανε τα παιδιά και περιμένανε το Γιώργο και τους μικρούς με τα ψάρια για να τα ψήσουν. Μας λέγανε άμα συμβεί κάτι, θα με πάτε εκεί και θα δώσετε μια φωτιά και θα στραβηθούμε και θα καπνό. Άμα δούμε το καπνό μακριά βγαίνει, κάτι συμβαίνει. Κάτι συμβαίνει, ναι. σε κάτι μέρη, πολύ ωραία μέρη, αλλά αν πατέραμε κάτι δεν μας έσωσε κανείς. Και φεύγατε με το καΐκι και πηγαίνετε στο μέρος που θα ψαρεύατε. Είναι ένα πύλιο ήλιος το πρωί και πριν το βράδυ γυρίζαμε το Πω. 5 ώρα το πρωί με 5 ώρα το απόγευμα. Όργιο. Και συνέχεια κολύμπι, φαντάσου τι σώματα έχουμε κάνει. Έλατε. Κολύμπι και βικές. Είμαστε με ένα μικρό κουτάκι, γαλατάκι, βλάχας πυκνωμένο. Α, για να μην... Σακούλα. Για να πίνετε που και που. Με το μαχαίρι. Βέβαια, για να μην πάθουν... Από νερό δεν ξούσαμε ποτέ μου. Φαίνεται μέσα στη θάλασσα. Απορροφάται κάτι. Ποιος ξέρει. Δεν ψάμε και εμείς δεν ψάγαμε όταν είμαστε δίπλα στη θάλασσα. Περίεργο. Αναμνήσεις για μια ολόκληρη ζωή, Γιωργάκη. Ολόκληρη, ένα κομμάτι του ζωής αυτό. Εμένα μου άρεσε η λέσχη πολύ. Η λέσχη ήταν ωραία. Ήταν ένα δεύτερο κεφάλαιο πολύ ωραίο. Ήταν αξέχαστα χρόνια. Τους άρεσε, Ας σου είπα που μου έγραψε ένας Ρώσος σκηνοθέτης και μου ζήτησε το χόμπι για να το προβάλλουν, κάνουν ένα φεστιβάλ τώρα και για να το προβάλλουν σαν ξένη ταινία. Εραστική. Και το πήρε, του έβαλε ρώσικους υποτίτλους και τώρα τέλος του μηνός γίνεται η προβολή. Πού είναι αυτό? Αργό. Αυτός είναι στη Σλοβακία. Ουκρανία, ναι. Ουκρανία. Λοιπόν, Μάριες, έχω εδώ, βλέπω και το κόκκινο σημαδάκι που είπες και θα ήθελα να σε ρωτήσω για τη ζωή σου τα πιο ενδιαφέροντα χρόνια και τις εντυπώσεις που έχεις από παλιά. Πριν όμως απαντήσω, θα ήθελα να μου πεις, Γιωργάκη, με τα πόσα χρόνια
πιάνεις κινηματογραφική μηχανή στο χέρι, όπως αυτή τη στιγμή. 30. Μα οπωσδήποτε είναι πάνω από 30, γιατί 35 χρόνια είμαι στην Αμερική και δεν είχα μηχανή. Ναι. Γεωργάκη, για μένα τώρα τα ωραιότερα μου χρόνια τα περάσαμε μαζί στη Λέσχη. Την κινηματογραφική Λέσχη, τότε που κάναμε τα έργα, που τα προβάλαμε, που κάναμε κριτική, που πηγαίναμε έξω και τραβάγαμε, κάναμε μοντάζ μαζί, γυρνάγαμε εργάκια, τα φεστιβάλ, προβάλαμε τις ταινίες μας. Περνάγαμε βραδινά ωραία, μετά που πηγαίναμε στις ταβέρνες και τρώγαμε και τα κουβεντιάζαμε. Μια ζωή ολόκληρη, Γιώργη. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι, τότε είχες αφήσει τη δουλειά σου πια, έτσι δεν είναι? Όχι, τότε η δουλειά μου. Εργαζόσουν ακόμα. Βεβαίως, εργαζόμουν. Α, ωραία. Και παρόλα αυτά τα βράδια ήταν ωραία με την παρέα, περνούσαμε καλά. Ναι, το ξέρω, μου το Ναι, είπες. εντάξει, δουλειά και αυτό χόμπι. Το χόμπι μας, Γιώργη. Ωραία. Δεν θυμάσαι τι ωραία που περνάγαμε. Ναι, ναι. Στη Λέσχη μας εκεί. Ναι. Με τους μικροκαυγάδες, με τον Γρήβα και τους άλλους. Έλατε, το Ρωμίλο τον θυμάσαι? Το Ρωμίλο, κάναμε Ρωμίλο, πάει ο Ρωμίλος. Πάει ο Ρωμίλος. Ρωμίλος, Κρυσίας, Κονίτσης, Ναι, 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 οι φίλοι. Τα ξέρω. όλη η παρέα. Όλη η παρέα. Κοίταξε πώς περνάνε τα Ξέρεις τι χρόνια. θυμάμαι, στη Λέσχη, την πρώτη τη Λέσχη που είχαμε γνωριστεί, την διακόσμηση που είχες κάνει και τα κουδούνια, θυμάσαι τα κουδούνια που είχες κρεμάσει, τα κουνάγαμε και ξεκινούσε η παράσταση. Κοίταξε, εάν είναι Όχι, αυτό το έχω Κάτι ξεχάσει. κουδούνια από πρόβατα, κάτι τέτοια, τα είχες κρεμάσει. Α, είχε τέτοιο πράγμα, δεν το έχω ξεχάσει. Και καθώς μπαίναμε μέσα, είχε ένα διάδρομο δεξιά από την αίθουσα και εκεί πέρα κάπου είχες κρεμασμένο ένα σκηνάκι με κουδουνάκια από κάτω. Α, έχω ξεχάσει τα κουδούνια. Και μου είχε κάνει εντύπωση, όπως επίσης μου είχε κάνει εντύπωση και στην επόμενη λέσχη που είχαμε πάει, που την είχες πάλι φτιάξει εσύ, τη διακόσμηση που είχες βάλει στους τοίχους με τις αυγοθήκες. Θυμάσαι τις αυγοθήκες. Ναι, είχε αυγοθήκες, θυμάμαι. βέβαια. Δεν ήταν άσχημα, αλλά ήταν με πολύ φτηνά υλικά και θυμάμαι δεν είχα πολύ βοήθεια. Το φτιάξα γρήγορα και πάλι βγήκε καλούτσικο. Μείναμε πολύ λίγο καιρό τότε. Πόσους μήνες? Ήταν πολλά χρόνια. Θα μπορεί να κοιμηθεί. Μείναμε αρκετά χρόνια εκεί. Μείναν, όχι πολλά, 2-3 χρόνια μείναν. Ήταν Και δίπλα. μετά διαλύθηκε η λέσχη. Ήταν η τελευταία λέσχη όμως. Α, Ήταν η τελευταία λέσχη. ήταν και ο Γρήβας που είχε λιγάκι θέμα Γρήβα. Μετά έφυγες εσύ για Αμερική, Ναι. πήρε τη λέσχη ο Γρήβας Μετά το μάστερ και υπάρχει. μαζευόμαστε στο ιατρείο. Κάναμε τις... Α, στο γιατρείο, Αλλά δεν είναι θα πάνε. Ωραία, Ένα ωραία. διάστημα είχαμε πάει σε μια αίθουσα στην πλατεία Συντάγματος, στην Ηγετρείο Ρωμίλος ο Πουκλασίδης. Κάπου τώρα και μετά να τους ενδιαφέρει κάτι άλλο. Και μετά σιγά σιγά χαθήκαμε. Να κάνουμε και αυτό. Γι' αυτό. Μετά πόσο καιρό διαλύθηκε, δηλαδή? Με τα 5 χρόνια που έφυγες εσύ. 5 χρόνια. διαλύθηκε η λέσχη. Κρίμα και δεν ξαναγύρισε, παρόλο που τώρα οι ταινίες γίνονται τόσο εύκολα Ναι. και έχουμε όλα τα μέσα. Τότε παλεύαμε πολύ, θυμάσαι. Είχαμε 1002 προβλήματα τότε και όμως επιμέναμε και φτιάχναμε έργα. Αλλά πάντως Ναι, ιδίως με το editing εκεί πέρα και τα αυτά ήταν φασαρία. Πάνω, θυμάσαι. Κόψε, κόλλησε και τέτοια πράγματα πολύ δύσκολα. είχε συνηθίσει. Τώρα είναι παιχνιδάκι. Εντάξει, παιδιά.